Στο Talk Talk τι σε φέρνει εδώ, τρεις φίλοι ψυχοθεραπευτές ανοίγουν την πόρτα. Μοιράζονται μαζί σας βαθιές συζητήσεις, ερωτήματα και ποικίλες οπτικές για την ψυχική υγεία, την ανθρώπινη συμπεριφορά και τις σχέσεις. Σε αυτό το podcast δεν υπάρχει μόνο μία απάντηση. Ο καθένας έχει την ευκαιρία να ανακαλύψει τη δική του. Τοκ τοκ. Χαίρετε. Χαίρετε. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα podcast, το TokTok, τι σε φέρνει εδώ. Είμαστε η Νάγια, η Μαρία και ο Παναγιώτης, τρεις φίλοι ψυχοθεραπευτές που μιλάμε για τις ανθρώπινες σχέσεις. Και σήμερα έχουμε θέμα το χωρισμό. Βλέπουμε τις δυναμικές, περπατάμε τις δυναμικές του χωρισμού, το τι συμβαίνει μέσα μας, αλλά και έξω μας στη διαδικασία αυτή. Και θέλω να ξεκινήσουμε με μια ερώτηση, έτσι, να ζεσταθούμε λίγο στο θέμα. Τι πιστεύετε ότι είναι το πιο δύσκολο και το πιο συχνό σε ένα χωρισμό? Ποιες είναι οι πιο συχνές αιτίες σε ένα χωρισμό? Αιτίες μπορούν να είναι πολλές. Νομίζω ότι ο καθένας όταν περιγράφει αυτή την επίπονη διαδικασία, γιατί δεν νομίζω ότι έχει υπάρξει χωρισμός ο οποίος είναι ένας περίπατος στο πάρκο, σίγουρα έχει πάρα πολλούς λόγους να αναφέρει, πάρα πολλές αφορμές. Θεωρώ όμως ότι πίσω από όλες αυτές τις αφορμές υπάρχουν κάποιοι βασικοί πυλώνες, όπως μπορεί να είναι το κομμάτι της επικοινωνίας, της ανοιχτής και ειλικρινούς επικοινωνίας, κατά πόσο δίνω το χώρο μέσα στη σχέση να εκφράσω αυτά τα οποία μπορεί να με προβληματίζουν, τη φάση στην οποία μπορεί να βρίσκομαι, τις ανάγκες μου, να διαφωνήσω. Είχαμε αναφέρει και στο podcast σχετικά με τις συγκρούσεις. Την αξία της σύγκρουσης και της διαφωνίας. Και το πόσο σημαντικό είναι τα ζευγάρια να μην φοβούνται τελικά να διαφωνήσουν, γιατί μέσα από αυτό το διάλογο έρχεται κάτι γόνιμο. Οπότε θεωρώ ότι ένα βασικό κομμάτι είναι αυτό της επικοινωνίας. Μετά θα έλεγα ότι είναι και η συμβατότητα. Δηλαδή και σαν προσωπικότητες πόσο συμβατοί είμαστε, αλλά και η φάση ζωής στην οποία βρισκόμαστε, κατά πόσο είναι συμβατή και πώς εμείς μπορούμε να προχωρήσουμε μέσα στη σχέση και να παραμένουμε στην ίδια σελίδα. Ίδια σελίδα, συμβαδίζουμε, είμαστε στο ίδιο σημείο, ίδια φάση, ή κοιτάμε προς το ίδιο σημείο? Ναι. Η κοινή στοχοθεσία, με λίγα λόγια, το πόσο βλέπουμε τον εαυτό μας στο τώρα και στο μέλλον μαζί. Άρα όταν δεν υπάρχουν αυτά, αρχίζει και αναδύεται η πιθανότητα χωρισμού. Ναι. Η ανάγκη ενδεχομένως, γιατί μπορεί ο χωρισμός να έρθει και σαν απάντηση, σαν λύση σε υποβόσκοντα προβλήματα που μπορεί να έχει μια σχέση και τα οποία μπορεί να μην μπορούν να ξεπεραστούν. Το αξιακό είναι ένα τέτοιο πρόβλημα. Αν εγώ έχω διαμορφώσει ή είχα εξ αρχής, απλά δεν το έβλεπα, διαφορετικό αξιακό υπόβαθρο από τον άλλον, αυτό κάπως θα δυσχεραίνει πάρα πολύ την επικοινωνία και τη συνύπαρξή μας. Οπότε και η λύση ενδεχομένως να είναι ο χωρισμός. Εδώ που λες για τις αξίες, Μαρία, θέλω να σε ρωτήσω. Υπάρχει περίπτωση ένα ζευγάρι να μπερδεύεται, δηλαδή να υπηρετούν τις ίδιες αξίες, αλλά να συζητάνε την έκφραση αυτών? Παράδειγμα, και οι δύο έχουμε αξία την ελευθερία. Εγώ την εκφράζω χ και τη συναντώ και την υπηρετώ με το χ τρόπο, η σύντροφός μου με τον ψ τρόπο. Και καταλήγουμε να μαλώνουμε για τους τρόπους και μας διαφεύγει ότι έχουμε την ίδια αξία από πίσω. Το ότι μιλάμε για το ίδιο πράγμα. Υπάρχει περίπτωση να συμβαίνει αυτό? Υπάρχει περίπτωση. Και αυτό έχει να κάνει με το μοτίβο που έχω μάθει να εκφράζω την επιθυμία μου ή την ανάγκη μου. Όπως και αυτό έχει να κάνει και με την αγάπη. Αλλιώς θα εκφράσω εγώ την αγάπη μου σε σένα και αλλιώς ενδεχομένως έχεις μάθει να εκφράζεις την αγάπη σου σε μένα. Αυτό όμως έχει κάτι πολύ σημαντικό. Έχει κοινή βάση, έχει κοινή αξία. Σώζεται. Με ειλικρινή επικοινωνία και με δουλειά μπορείς να βρεις κοινό τόπο συνεννόησης και να πας στη σχέση ένα βήμα παραπέρα. Γιατί υπάρχει η βάση. Υπάρχει η στόχευση. Γι' αυτό αναφέρουμε σε όλες τις περιπτώσεις, είτε εξετάζουμε προσωπικά ζητήματα ή ακόμα και εργασιακά ζητήματα, ότι η επικοινωνία, η ενεργητική ακρόαση, το να είμαστε παρόντες μέσα στην όποια σχέση, είναι άκρως σημαντικά κομμάτια μιας υγιούς σχέσης. Και θα έλεγα επίσης το ότι η σχέση είναι και μια συμμαχία.
Οπότε, εάν δεν έχω αυτό το σκεπτικό, εάν δεν λειτουργώ με αυτό το σκεπτικό, τότε αρχίζει μια έτσι συναισθηματική αποστασιοποίηση, την οποία πολλές φορές τα ζευγάρια φτάνουν σε ένα σημείο και δεν μπορούν να τη γεφυρώσουν. Και φυσικά θέματα εμπιστοσύνης. Απιστία ενδεχομένως, απιστία, ένα αίτιο για να σημαντικός. επανέλθουμε. Ναι. Στα αίτια η απιστία θα μπορούσε να είναι. Επίσης για μένα πολύ σημαντικό είναι ο συγχρονισμός στη σχέση, το timing που λέμε. Μπορεί να υπάρχει κοινό αξιακό, να υπάρχει συναίσθημα, να υπάρχει επικοινωνία. Ενδεχομένως να μην υπάρχει συγχρονισμός στο τι θέλω εγώ και το τι θέλεις εσύ. Η φάση της ζωής εννοείς, η φάση σε ζωής. τι φάση είναι ο καθένας. Και οι προτεραιότητες. Γιατί μπορεί να έχουμε κοινή στόχευση, αλλά τη δεδομένη στιγμή εμένα οι προτεραιότητάς μου να είναι πολύ αντίθετες ή να μην επικοινωνούνται σωστά. Οπότε να δημιουργείται κλίμα, να δημιουργείται ένταση και εν τέλει να αποφασίζεται ότι η καλύτερη λύση είναι η χωριστή δρόμη. Και αυτό θα μπορούσε να είναι μια αιτία. Άρα αρχίζει και δημιουργείται μια απόσταση, η οποία κάποια στιγμή πάβει να είναι δυνατόν να γεφυρωθεί ξανά. Να γυρίσει πίσω όλο αυτό. Κάποιες φορές είναι μονοπλευρό, κάποιες φορές είναι από κοινού η απόφαση. Ακόμα και αν είναι από κοινού όμως, πάντα υπάρχει ένας που προαποφασίζει ή που αποφασίζει πρώτος. Είναι πιο έτοιμος, μπορούμε να πούμε. Είναι ίσως πιο έτοιμος να χωρίσει. Πώς αυτό όμως μπορεί να επηρεάσει την ψυχολογία? Χωρισμός, πώς επηρεάζει. Να. Όταν Για να συμβεί καταλάβουμε τελικά. πώς μπορεί να επηρεάσει ο χωρισμός, πρέπει να δούμε λίγο ένα βήμα πριν. Τι συμβαίνει μέσα στη σχέση. Μέσα στη σχέση, ασυνείδητα, δίνουμε στον άλλο κομμάτια μας, πλευρές μας, με τις οποίες δεν τα πηγαίνουμε τόσο καλά εμείς. Τις δίνουμε να τις φυλάει. Καλές πλευρές, κακές πλευρές. Παράδειγμα, την αίσθηση αξίας μου. Πώς εγώ νιώθω άξιος. Το δίνω στον άλλον. Και όσο είναι δίπλα μου, νιώθω εγώ άξιος. Αν μου φύγει αυτός, αν με χωρίσει ή τον χωρίσω, χάνω και αυτό το κομμάτι μου, την αίσθηση αξίας. Και αυτό είναι που πονάει. Όχι τόσο ο άνθρωπος στο πρόσωπο. Πονάει αυτό το κομμάτι που του είχα δώσει και μου το πήρε και έφυγε. Και αισθάνομαι κενός εκείνη τη στιγμή. Είναι σαν να έχω χάσει ένα κομμάτι μου. Άρα τελικά δεν πρέπει να δίνω. Χρειάζεται και βοηθάει να γνωρίζω τι δίνω, καθώς επίσης και να αισθάνομαι ότι μπορώ να το αναπαράξω και σε άλλες σχέσεις ή και μόνος με τον εαυτό μου. Ακριβώς. Να νιώθω επαρκής και ικανός να βιώσω το συναίσθημα αξίας, αφού μίλησες για αξία, χωρίς να χρειάζεται να μου το δώσει ο άλλος. Να μπορώ να το πάρω από αλλού και από αλλού. Να μπορώ να το πάρω και από αλλού. Και από αλλού και από εμένα, βασικά. Και από εμένα. Και να μην φοβάμαι να το. Μάλλον, αν αισθάνομαι ότι μπορώ να το αναπαράξω και σε άλλες σχέσεις, φοβάμαι λιγότερο. Είναι λιγότερο επίπονος ο χωρισμός. Άρα αυτό είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Το να γνωρίσω τι έδωσα στον άλλον και να αισθάνομαι και άξιος εγώ. Και πάει και αυτοεκτίμηση. Αυτό είναι στην ουσία. Σωστά. Να το αναπαράξω και να έχω και τις δεξιότητες να το αναπαράξω. Σχηματικά, όπως το περιγράφεις, σκέφτομαι κάποιον ο οποίος μπαίνει ολόκληρος μέσα στη σχέση και αποχωρεί και ολόκληρος. Μπαίνει ολόκληρος εννοείς ότι ζει πάρα πολλά πράγματα, ζει ανάγκες του μέσα από τον άλλον. Όχι, εννοώ το ότι ουσιαστικά μπαίνει έχοντας αν θέλεις το ψυχολογικό κεφάλαιο, την επάρκεια του ψυχολογικού κεφαλαίου. Δηλαδή μπαίνει μέσα στη σχέση για να συμπορευτεί, για να συντροφευτεί, όχι για να συμπληρωθεί, όχι για να καλύψει κομμάτια ή για να δώσει κομμάτια και να πάρει ανταλλάγματα. Άρα μιλάς για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει κάπως μια πιο ολοκληρωμένη αίσθηση αυτού. Ακριβώς. Μια αυξημένη αυτογνωσία, ποιος είναι. Οπότε κάπως κινείται πιο ανεξάρτητα. Είναι σε σχέση. Συνδέεται, αλλά ταυτόχρονα κρατάει και τον πυρήνα του. Αυτό αντιλαμβάνομαι εγώ. Ναι, γιατί δεν είναι υγιώς. Τι συναντάμε τις περισσότερες φορές, ότι τα ζευγάρια μπαίνουν μέσα σε μία σχέση, μπορεί να ξεκινήσει εκεί μία συγχώνευση, έτσι. Ναι. Και όταν θα έρθει κάποια στιγμή το τέλος της σχέσης, τότε ο καθένας αναγκαστικά πρέπει να ξαναβρει τον εαυτό του. Συγχώνευση, δηλαδή ικανοποιούμε μέσα από εσένα. Να χωριέμαι μέσα από εσένα. Να είσαι εκεί. Θέλω εκεί να είσαι. Να είσαι εκεί, αλλιώς
μπορώ μόνος μου να νιώσω καλά, να ικανοποιηθώ. Και μάλιστα όσο πιο πολύ το έχω κάνει αυτό, τόσο πιο πολύ σε ψάχνω κιόλας. Και τόσο πιο πολύ πάω και να σε ελέγξω. Σίγουρα υπάρχει και ένα κομμάτι ελέγχου μέσα σε. Τα κομμάτια μου τα όλο καλά αυτό. θέλω να ξέρω πού βρίσκονται. Σωστά. Τι ώρα θα γυρίσουν σπίτι, που είναι τώρα. Γιατί δεν με πήραν τηλέφωνο. Γιατί δεν με πήραν τηλέφωνο. Δεν με σκέφτηκαν. Οπότε εδώ έχουμε ορίσει κάτι, ότι όσο πιο πολύ, να το πω έτσι, απλά κρέμομαι. Εξαρτάμαι με τρόπο έτσι, πολύ έντονο και ζω τη ζωή μου μέσα από τον άλλον, τόσο πιο επίπονος είναι ο χωρισμός, τόσο πιο μεγάλος ψυχικός αντίκτυπος στο χωρισμό. Και αντίθετα, όσο πιο καλά με γνωρίζω, όσο πιο καλά στηρίζομαι σε μένα και αισθάνομαι άξιος και ικανός να αναπαράξω την αγάπη και σε άλλες σχέσεις, να δημιουργήσω αγάπη και φροντίδα σε άλλες σχέσεις, τόσο λιγότερο δύσκολος είναι ο δρόμος αυτός του χωρισμού. Τοκ. Είναι μια απώλεια ο χωρισμός. Είναι ένας μικρός θάνατος. Είναι μια απώλεια. Είναι πενθείς τον άλλον. Πενθείς εσένα. Πενθείς τη σχέση. Ένα τρίτο άτομο είναι η σχέση. Και αυτό το πένθος έχει μια διαδικασία. Έχει φάσεις. Περνάει φάσεις. Κάποιες φορές όμως αυτές οι φάσεις είναι λες και κρατάνε μια αιωνιότητα. Δηλαδή κάπου η διαδικασία κολλάει. Και να ρωτιέμαι γιατί μπορεί να συμβαίνει αυτό. Πάμε μπρος πίσω. Δεν σημαίνει ότι είναι γραμμική αυτή η διαδικασία. Ότι υπάρχουν. Εντάξει, φαντάζομαι έχετε ακούσει τις φάσεις του πένθους. Δεν είναι μια γραμμική διαδικασία και σίγουρα υπάρχουν φάσεις που μπορούμε να ξαναεπιστρέψουμε σε πρώτερες φάσεις. Είτε είναι ο θυμός, είτε είναι η κατάθλιψη, η καταθλιπτική διάθεση, η άρνηση, η διαπραγμάτευση, όλα αυτά που είναι μέσα στο πρόγραμμα. Το θέμα είναι ότι υπάρχει η πιθανότητα κάπου να κολλήσει αυτή η διαδικασία. Κάπου να καθυλωθεί. Αυτό συμβαίνει, νομίζω το αναφέραμε μέσω πλήσαν φως πριν, κυρίως όταν νιώθω ανίκανος εισαγωγικά να ζήσω χωρίς τον άλλον. Όταν βιώνω το χωρισμό σαν μια εγκατάλειψη μεγάλου βαθμού. Όταν δεν μπορώ να ακουμπήσω, δεν μπορώ να διαχειριστώ όλα αυτά τα οποία παίρνει ο άλλος μακριά από εμένα. Είναι πολύ βαρύ για να το διαχειριστώ και να το σηκώσω μόνος μου. Ακριβώς. Εκεί συνήθως τι κάνω, αρνούμε την πραγματικότητα ή σπέβδω να προσπαθήσω, να υπερπροσπαθήσω, να ανακτήσω αυτό που πάει να χαθεί, πάει να φύγει, που μπορεί ήδη να έχει φύγει, αλλά προσπαθώ με νύχια και με δόντια να διατηρήσω είτε αυτά που χάνω, είτε τον άνθρωπο που φέρει αυτά που χάνω, τα κομμάτια αυτού μου. Το έχουμε δει και σε πολλές σχέσεις, ειδικά σε σχέσεις που είναι μακροχρόνιες, σε γάμους που είναι πολλά χρόνια. Οι άνθρωποι δυσκολεύονται πάρα πολύ να κατανοήσουν και ανάλογος και με το λόγο του χωρισμού και να αποδεχτούν το γεγονός ότι από εδώ και πέρα πρέπει να συμφιλειωθώ με την ιδέα ότι συνεχίζω μόνος μου. Και πώς συνεχίζω μόνος μου. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο και νομίζω πως εδώ ακούω ότι το άτομο καλύτερα να κάνει κάποιες επεξεργασίες. Και του τι συνέβη και του τι πρέπει να χτίσει ξανά, να δημιουργήσει από το μηδέν. Ακριβώς. Γιατί είναι επανεκκίνηση. Ο χωρισμός είναι μια επανεκκίνηση. Τουλάχιστον ιδανικά να γίνει επανεκκίνηση. Είναι μια επανεκκίνηση, αλλά για να συμβεί αυτή η επανεκκίνηση πρέπει πρώτα να εξετάσεις όλα αυτά τα κομμάτια τα οποία σε δυσκολεύουν και θεωρώ ότι τον καθένα ένας χωρισμός μπορεί να τον δυσκολέψει. Έχει αξία λοιπόν να δούμε για ποιους λόγους δυσκολευόμαστε να διαχειριστούμε αυτή την απώλεια. Γιατί δημιουργούνται, ανασύρονται κάποια συναισθήματα τα οποία είναι δυσφορικά, αλλά έχουν τις ρίζες τους ίσως και σε πεποιθήσεις περιοριστικές τις οποίες έχουμε. Ο φόβος του αποχωρισμού, της απώλειας, η αποτυχία, το ότι δεν αξίζω να αγαπηθώ ή δεν αντέχω να μείνω μόνος. Κομμάτια τα οποία μπορεί να σχετίζονται και με το να ανασυρθεί ένα παλαιό τραύμα. Δηλαδή η απώλεια αυτή να έρχεται και στο τώρα να μου θυμίζει ένα παλαιότερο τραύμα το οποίο μου ενεργοποιεί εκεί και άλλες αντιδράσεις.
επίπονα συναισθήματα ο χωρισμός. Παρατηρούμε έντονη λύπη, θυμό, τάση για απόσυρση συνήθως. Μπορεί να επηρεαστεί η όρεξή μας, ο ύπνος μας και μπορεί να μας φανούν και γλυκές κάποιες αποδράσεις. Αλκοόλ, Αλκοόλ. ουσίες. Στην ουσία είναι προσκόλληση και αυτό. Φεύγω από τη μία προσκόλληση που είχα και προσκολάμε σε κάτι άλλο. Εθίζομαι σε κάτι διαφορετικό. Αν έχω την τάση να εθίζομαι, σε εισαγωγικά πολλά, σε έναν άνθρωπο, άρα πρέπει να το αντικαταστήσω τώρα που φεύγει ο άνθρωπος. Τζόγος. Ναι. Τζόγος. Συνήθως λένε το ότι ο εθισμός αναπληρώνεται με έναν άλλον εθισμό. άλλο εθισμό. Βέβαια. Ναι. Οπότε είναι πολύ σημαντικό αυτό. Μπορούμε που να το σκεφτούμε αυτό, τον εθισμό και γενικά αυτές τις αποδράσεις σαν ένα προσωρινό επίδεσμο, μια γάζα πάνω στο τραύμα. Μα δεν είναι ούτως ή άλλως. Θέλω να πω, ο κάθε εθισμός, τώρα πάμε σε άλλο κεφάλαιο βέβαια, αλλά ο κάθε εθισμός δεν είναι ένα παυσίπονο. Κάτι το προσωρινό που μου προσφέρει μια προσωρινή έτσι, απόδραση. Βέβαια, να πούμε εδώ ότι μπορείς να βρεις και προσωρινή ανακούφιση και σε δραστηριότητες και σε πράγματα τα οποία εν τέλει να σε βοηθήσουν κιόλας. Ναι. Δεν έχει μόνο αρνητικό πρόσημο η ενασχόλησή μας με πράγματα τα οποία μπορεί να μας κάνουν να ξεχνιόμαστε. Ο αθλητισμός ενδεχομένως ή το να ασχοληθούμε με τη δουλειά μας, το να ασχοληθούμε με το σώμα μας, το να ασχοληθούμε με τη διατροφή μας, το να ξεχαστούμε εισαγωγικά με πράγματα τα οποία μπορούν να μας ωφελήσουν, εν τέλει μπορεί να έχει και κάποιο όφελος. Ακούγεται πολύ δημιουργικό αυτό, πολύ πιο παραγωγικό και λίγο πιο δύσκολο να πω. Ναι. Είναι λίγο πιο δύσκολο. Είναι δύσκολο. Θέλει προσπάθεια. Μπορούμε να πούμε ότι το αλκοόλ, ας πούμε, και οι ουσίες είναι πολύ πιο αυτόματο. Πίνω, κλείσαν οι φωνές μέσα μου. Ναι. Για κάποιες ώρες το συναίσθημα έγινε πιο απαλό. Θόλωσε. Θόλωσε, ακριβώς. Θολώνει και η κρίση σου όμως ταυτόχρονα. Και νομίζω ότι ερχόμαστε σε αυτό που έλεγε και ο Νίτσε, το ότι όσο μακριά και να τρέξεις από τις αλυσίδες σου, αυτές πάντοτε θα σε ακολουθούν. Θέλω να πω ότι είναι κάτι πρόσκαιρο. Δηλαδή, σήμερα το βράδυ θα ανακουφιστώ, το επόμενο πρωί το συναίσθημα, το δυσφορικό συναίσθημα, το πρόβλημα θα είναι εκεί. Σωστά. Άρα, τι γίνεται. Θεωρητικά, οφείλεις στον εαυτό σου ένα διάλειμμα από αυτή την επίπονη διαδικασία. Οπότε είναι μέσα στο πρόγραμμα και αυτός ο επίδεσμος που λέμε. Απλά κάποια στιγμή, άβολη, πρέπει να αρχίσεις να πραγματεύεσαι τι έχει συμβεί για να μπορέσεις να πας μπροστά. Και όχι μόνο αυτό. Να αναδομήσεις και την ταυτότητά σου πλέον, έτσι. Δηλαδή πρέπει να έρθεις σε επαφή με το ποια κομμάτια σου ίσως θελημένα, αθέλητα άφησες σε αυτή τη σχέση και καλείσαι να ξαναβρεις ή να ανακατασκευάσεις. Να το δούμε λίγο αυτό, γιατί εδώ ακούγεται σαν σταυροδρόμι. Δηλαδή, όταν τελειώνει μια σχέση, συνήθως έχω δύο επιλογές. Είτε να πάω να το κρατήσω, τουλάχιστον δύο τάσεις παρατηρούμε. Να πάω να το κρατήσω, να πάω να διατηρήσω τη σχέση ζωντανή, ή να δω αυτό που λέτε, να μπω σε μια διαδικασία να φύγω. Μπορούμε να δούμε στη μία περίπτωση και στην άλλη. Έχετε στο νου σας τρόπους που κάποιος πάει να κρατήσει τον σύντροφό του, πάει να τον μεταπίσει? Πολύ συχνά δεν συμβαίνει αυτό. Ναι. Είτε δημιουργώντας του τύψεις για την απόφασή του να διακόψει τη σχέση. Είτε με το να προσπαθεί να γυρίσει στην πρώτερη κατάσταση της γνωριμίας. Προσπαθώ δηλαδή να ανακτήσω ξανά την πρώτερη σεξουαλική μου ζωή με τον σύντροφό μου ή να αναβιώσω πρώτα ραντεβού. Προσπαθώ με νύχια και με δόντια να τον κάνω να θυμηθεί τον λόγο που μ' αγάπησε, με ερωτεύτηκε και που σύναψε σχέση μαζί μου. Να φέρω ξανά στο σήμερα αυτό τον καλό εαυτό, τον οποίο είχα στολίσει και είχα φέρει προκειμένου να γίνω στην αρχή επιθυμητός, ποθητός και να κρατήσω το σύντροφό μου, να γίνω ελκυστικός. Οπότε είναι πολύ σύνηθες, όπως λες και εσύ Μαρία, να μπαίνω ξανά σε αυτή τη διαδικασία και να αρχίζω να φροντίζω τη σχέση όταν πια αντιλαμβάνομαι το ότι ίσως οδεύει και προς ένα τέλος,
Απλά τις περισσότερες φορές ο άλλος σύντροφος λέει ότι είναι πολύ αργά. Αυτό θα έλεγα, ότι άπαξ και γίνει αυτή η προσπάθεια από το ένα μέλος, υπάρχει περιθώριο. Δηλαδή, αν ο άλλος έχει αποφασίσει ότι θέλει να τελειώσει τη σχέση, υπάρχει περιθώριο να αλλάξει γνώμη. Θεωρείτε? Εγώ θα λέγω ότι υπάρχει, εφόσον και οι δύο αποφασίσουν να αλλάξουν. Πραγματικά να αλλάξουν. Που σημαίνει να σηκώσουν τα μανίκια και να δουλέψουν για τη σχέση. Σημαίνει να αναλάβουν ευθύνες. Ακόμα και στην τελευταία αυτή στιγμή που έχει αποφασιστεί ένας χωρισμός. Εάν υπάρχει ακόμα συναίσθημα θετικό να ανταλλάξουν μεταξύ τους, μπορεί να σωθεί. Αν το μόνο που έχουν να ανταλλάξουν είναι θυμός και μίσος και φθόνος, έχει λήξει οριστικά. Δεν επανερχόμαστε. Τοκ τοκ. Η αλήθεια είναι ότι αυτά τα συναισθήματα, τα οποία συνήθως δεν είναι αυθύπαρκτα, συνοδεύονται και από συμπεριφορές, καθιστούν λίγο δύσκολη τη διαδικασία της επανακατασκευής της σχέσης και της επιστροφής σε αυτήν. Όταν αυτό συμβαίνει, συνήθως έχουμε τοξικά μοτίβα συμπεριφοράς. Εγώ θα έλεγα όμως το ότι δεν είναι κακό οι άνθρωποι να παίρνουν τον χρόνο τους, να μπαίνουν στη διαδικασία να αναστοχαστούν τις δικές τους συμπεριφορές, τι ενδεχομένως θα ήθελαν να έχουν διαχειριστεί με καλύτερο τρόπο. Δηλαδή, τι δεν λειτουργήσε μέσα στη σχέση και θα μπορούσα να το έχω χειριστεί διαφορετικά. Και πιστεύω ότι πραγματικά όταν υπάρχει αγάπη και θέληση, τότε ναι, είναι εφικτό. Αλλά είμαι πολύ υπέρ του να παίρνουμε το χρόνο μας και να επεξεργαζόμαστε πρώτα τις καταστάσεις, το πώς έχουμε διαχειριστεί εμείς τα πράγματα και μετά να δρούμε. Συνήθως αυτό που έχουν οι άνθρωποι που θέλουν γρήγορα να επιδιορθώσουν τις καταστάσεις μπορεί να φέρει πολύ πρόσκαιρα αποτελέσματα. Ναι, είναι πιθανό και σε αυτό που λέγατε πριν, στο ότι όταν τελειώνει μια σχέση και πάω να τη μαζέψω και βγάζω τον καλό μου εαυτό, αυτό συνήθως, άμα δεν συνοδευτεί από πράξεις, καταρρεί γρήγορα. Αυτή η περσόνα που βγάζω του ιδανικού ξανά συντρόφου, άμα δεν υποστηριχθεί από σκέψη, προσπάθεια και δουλειά, καταρρεί γρήγορα. Το βγάζω και βεβαιασμένα, έτσι, γιατί απειλήθηκα. Δεν το βγάζω επειδή θυμήθηκα ότι τώρα ήρθε η ώρα να αναζωπυρώσω τη σχέση μου. Το βγάζω γιατί απειλήθηκα. Απειλήθηκε το κομμάτι αυτό που βλέπω να απομακρύνεται από εμένα. Είναι και μια προστασία του εαυτού. Συνήθως παρατηρούμε το φαινόμενο της εξειδανίκευσης του άλλου. Όταν τον χρειάζομαι πάρα πολύ και ακόμα δεν είμαι έτοιμος να τον αποχωριστώ και πάει να μου φύγει ο άλλος, να μου φύγει, δεν είναι τυχαία επιλογή. Το μου, τον θεωρώ δικό μου κομμάτι. Αυτόματα τον εξειδανικεύω στο μυαλό μου. Φαντάζει πολύ ωραίος, πολύ ικανός, πολύ άξιος. Και αυτό με οθεί και εμένα για λίγο να βγάλω μια πιο ιδανική πλευρά ξανά. Μου δίνει δυνάμεις. Αλλά συνήθως είναι πρόσκαιρο. Ναι, αυτή η εξειδανίκευση που περιγράφεις όμως από πού πηγάζει? Πηγάζει ίσως από ανάγκες τις οποίες έχω φέρει μέσα στη σχέση και δεν μπορώ από μόνος μου με κάποιο τρόπο να υποστηρίξω. Τον εξειδανικεύω για να προστατεύσω την εικόνα του μέσα μου. Επειδή πονάω πάρα πολύ να αντικρίσω και να σκεφτώ τον αποχωρισμό του και να σκεφτώ ότι έχω σχέση με έναν άνθρωπο ο οποίος μου άφησε ή θέλει να μου αφήσει, αντιστρέφω όλο αυτό. Ή που με μείωσε, με υποτίμησε. Ναι. Υπάρχει το σενάριο του να θέλω να φύγω, αλλά και να δυσκολεύομαι κιόλας, να νιώθω ένοχος να αφήσω τον άλλον και να νιώθω παγιδευμένος στη σχέση. Ναι. Δεν συνοδεύεται συνήθως αυτό από λύπηση? Λυπάμαι τον άλλον. Λυπάμαι τον άλλον. Ή έχω μπει έτσι κι αλλιώς στη σχέση από πριν δηλαδή φτάσω στο σημείο να θέλω να χωρίσω, σε ένα μοτίβο λίγο γονικό ενδεχομένως. Τον έχω αναλάβει σαν γονιός, λες? Ναι. Αναπαριστώ ένα συμβολικό μπαμπά, μια συμβολική μαμά. Είναι αυτού του είδους η σχέση μας, οπότε και όταν έρθει η ώρα να τον εγκαταλείψω, το νιώθω, το βιώνω κι εγώ σαν εγκατάλειψη, σαν να εγκαταλείπω το παιδί μου, ας πούμε, να εγκαταλείπω τον άνθρωπο που εξαρτάται από εμένα. Άρα πόσο κακός είμαι που θα το κάνω αυτό. Και νιώθω ενοχές, ντροπή και ενδεχομένως παραμένω στη σχέση, ενώ στην ουσία έχω προαποφασίσει ότι
Δεν με εξυπηρετεί. Όπως το λες, ακούγεται σαν να έχει διαμορφωθεί. Δύο ρόλοι έχουν διαμορφωθεί. Ναι. Γονιός, παιδί. Ναι, βέβαια. Ναι. Όταν υπάρχει τέτοιου είδους σύνδεση με τον άλλον, που να φτάνει σε βαθμό να νιώθω ενοχές, που θέλω να μη συνεχίσω τη ζωή μου μαζί του, ναι, μάλλον κάτι τέτοιο έχει συμβεί πιο πριν. Μάλλον κάποιο τέτοιο ρόλο έχω αναλάβει. Έχω φορέσει ένα τέτοιο καπέλο, που συνήθως είναι προστατευτικό, άρα με παραπέμπει και στο μητρικό ή πατρικό. Παίρνεις κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον, το οποίο αν το παρατηρήσουμε στις διάφορες σχέσεις από τις οποίες μπορεί να έχουμε περάσει εμείς ή να υπάρχουν στον περίγυρό μας, βλέπουμε τέτοιους τρόπους συσχέτισης, τέτοιες μορφές συσχέτισης. Θέλω να πω, υπάρχουν σχέσεις στις οποίες υπάρχει αυτή η γονεϊκή σχέση. Ο ένας παίζει το ρόλο του γονιού, ο άλλος του παιδιού. Υπάρχουν σχέσεις οι οποίες είναι και πολύ καταστροφικές, όπου είναι δύο παιδιά μέσα στη σχέση. Ακριβώς. Ενώ θα πρέπει να είναι κανονικά δύο ενήλικες. Ενήλικες. Ή τουλάχιστον, αν μπαίνουμε σε αυτούς τους ρόλους, να εναλλάσσονται. Σήμερα νιώθω εγώ λίγο πιο αδύναμος, είμαι λίγο το παιδί εγώ, με φροντίζεις, αύριο είμαι εγώ γονιός. Και λίγο συνειδητά θα έλεγα. Και λίγο συνειδητά. Να έχω εικόνα ότι αυτό συμβαίνει. Ναι. Συνήθως αυτό δεν γίνεται. Θεωρώ εγώ. Όποιος αναλαμβάνει γονεϊκό ρόλο στη σχέση είναι αυτός που υποχρεούται να δίνει και παραπάνω και έχει και την ευθύνη του άλλου. Γιατί στην πραγματικότητα αυτός είναι και ο γονεϊκός ρόλος. Εγώ έχω ευθύνη απέναντι στο παιδί, όχι το παιδί απέναντι σε μένα. Άρα, άπαξ και αναλάβω εγώ το ρόλο αυτό, έτσι θα κυλήσει και η σχέση, κατά πάσα πιθανότητα, έτσι, δεν μιλάμε αφοριστικά. Και σε αυτό που λες πάνω, μπορεί, αν έχω εγώ αναλάβει γονεϊκό ρόλο, να αισθάνομαι και υπεύθυνος για τον πόνο του άλλου. Βέβαια. Δηλαδή, σε πονάω που θα φύγω, δεν σε αφήνω να πονάς μόνος σου, θα μείνω εδώ. Βέβαια. Με συνέπεια, να αφήνω τη δικιά μου τη ζωή σε δεύτερη μοίρα. Ναι. Ό,τι κάνουν οι μαμάδες για τα παιδιά τους. Δεν ακούγεται λίγο αυτό σαμποτάζ να το κάνεις αυτό μέσα σε μία σχέση, και ενώ να είναι το βασικό σου μοτίβο συσχέτισης. Όχι το να χρειαστεί μια μέρα που ο άλλος χρειάζεται την υποστήριξή σου να τον φροντίσεις. Δεν μιλάμε για κάτι τέτοιο. Είναι σαμποτάζ. Είναι σαμποτάζ, αλλά για να το κάνουμε κάτι κερδίζουμε εκεί. Κάτι παίρνουμε από αυτό. Σίγουρα. Έτσι έχουμε μάθει να συσχετιζόμαστε. Έτσι έχουμε μάθει να παίρνουμε αξία μέσα στη σχέση, προσφέροντας λύση, δίνοντας φροντίδα, γιατί έτσι αισθανόμαστε ότι αξίζουμε και να μας αγαπάνε. Σωστά. Άρα έχουμε κάπως παγιώσει την ικανότητά μας να αισθάνομαστε άξιοι με το να υπηρετούμε τον πόνο και να φροντίζουμε τον πόνο του άλλου. Ακριβώς. Βέβαια, αυτό δεν είναι ισότιμο καθόλου, και η σχέση οφείλει να είναι ισότιμη. Όχι με την έννοια του μετρό, τι δίνω εγώ και τι δίνεις εσύ, ισότιμη στο σύνολο. Μία γονεϊκή σχέση δεν είναι ποτέ ισότιμη. Οπότε, εξορισμού, ξέρουμε ότι θα καταλήξει κάπως ανορθόδοξα ενδεχομένως. Ναι, είναι συχνό, είναι μια αιτία που πολλοί παραμένουν σε σχέσεις τις οποίες δεν θέλουν, και φυσικά είναι και, να πούμε, και μία από τις αιτίες που ο χωρισμός σωματοποιείται πριν συμβεί. Ψυχοσωματικά προβλήματα, στρες, άγχος, προβλήματα με το φαγητό, με την όρεξη, είναι άρρηκτα συνδεδεμένα με τη συνθήκη αυτή. Και με την ποιότητα της σχέσης. Και με την ποιότητα. Και όταν πάει στο σώμα, τι μας λέει εδώ, μπορούμε να καταλάβουμε κάτι για αυτό το άτομο που έχει σωματοποιήσει το σύμπτωμα, το άγχος του. Πρέπει να ακούσει το σώμα του. Είναι το τελευταίο καμπανάκι για μένα, το σώμα. Όταν το σώμα λέει όχι, πρέπει να τα ακούς. Γιατί η συνείδηση μπορεί να έχει πει όχι εδώ και καιρό, αλλά όταν το πει το σώμα, εκεί οφείλεις να ακολουθήσεις. Για μένα. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι είναι ένα σημαντικό καμπανάκι, αλλά φαίνεται από πολλές σχέσεις ότι τελικά, ακόμα και αν υπάρξει αυτό το καμπανάκι, το άτομο επιλέγει να παραμείνει στη σχέση. Και αισθάνομαι ότι ίσως οι ανάγκες οι οποίες υπάρχουν και θέλουν να καλυφθούν είναι πολύ πιο ισχυρές. Δηλαδή, η ανάγκη για ασφάλεια, η ανάγκη να προσφέρω, η ανάγκη να μου προσφέρουν. Θέλω να πω ότι ο κάθε άνθρωπος έχει συγκεκριμένες ανάγκες για τις οποίες μπαίνει σε μια σχέση και θέλει να καλύψει.
Υπάρχουν ωφέλη δηλαδή, τα οποία δεν σε αφήνουν Βέβαια. να ακούσεις καμπανάκια. Ναι, βέβαια. Ναι, βέβαια. Και η συνήθεια. Να μην την συνήθεια υποτιμάμε είναι. τη συνήθεια. Είναι εύκολο να αποδεχθείς, ας πούμε, ότι ο επί 30 χρόνια σύζυγός σου θέλει να μην είναι πλέον μαζί σου. Δεν είναι καθόλου εύκολο να και αν το αποδεχθείς, δεν είναι καθόλου εύκολο να το συνηθίσεις. Εντάξει, τώρα αναφέρομαι σε μια μεγάλη σχέση. Ακόμα και στις μικρότερες σχέσεις όμως υπάρχει αυτή η συνήθεια που σε δένει με τον άλλον. Συνηθίζω. Ναι. Τοκ. Ποιοι άνθρωποι τελικά καταφέρουν να φύγουν όμως, ποιοι άνθρωποι καταφέρουν να χωρίσουν, και εννοώ το κομμάτι αυτών οι οποίοι δεν θα εγκλωβιστούν, θέλουν να φύγουν και καταφέρουν να φύγουν. Δεν αισθάνονται τόσο ένοχοι να φύγουν. Τι συμβαίνει εκεί πέρα? Πώς το σκέφτεσαι εσείς? Εγώ το σκέφτομαι ως το αποτέλεσμα και πάλι μιας καλής και ειλικρινούς επικοινωνίας. Θεωρώ ότι οι άνθρωποι οι οποίοι τελικά αποχαιρετούν με σεβασμό και με αγάπη είναι αυτοί οι οποίοι έχουν δουλέψει πάνω στην επικοινωνία τους, στο σεβασμό, και απλώς δεν μπορούμε όλα να τα έχουμε σε τάξη. Κάτι τελικά δεν λειτουργήσε. Μπορεί να άλλαξαν οι ανάγκες μου, η φάση ζωής. Οποιοςδήποτε και αν είναι ο λόγος πάντως, νομίζω ότι ο άνθρωπος ο οποίος φεύγει από μία σχέση με λιγότερες ενοχές και με λιγότερο βαριά συναισθήματα είναι αυτός ο οποίος μέσα στη σχέση δούλεψε κάπως περισσότερο στην επικοινωνία. Επικοινωνήσε πιο καθαρά, Ναι. πιο άμεσα, αυτό που χρειάστηκε. Ναι, και κράτησε υψηλά την ποιότητα του σεβασμού. Το πιστεύω αυτό. Εντάξει, ο σεβασμός δεν έχει να κάνει απόλυτα, γιατί μπορεί να αποφασίσω να φύγω και να μην το κάνω με τρόπο που να δείχνω ότι σέβομαι τον άλλον. Είναι άσχετο για μένα το πώς θα φύγω με την απόφαση να φύγω. Μπορεί να αποφασίσω να φύγω από μια σχέση γιατί έχω συνομιλήσει πάρα πολύ καλά με τον εαυτό μου και ξέρω πολύ καλά τι θέλω ή τι δεν θέλω. Ναι, και να πάρω την απόφαση αυτή και να φύγω με έναν πάρα πολύ αδιάκριτο, με έναν πάρα πολύ άσχημο και άσχημο τρόπο. Άρα εδώ μιλάμε άρα για μια σχέση η οποία ήταν δυσλειτουργική, δηλαδή κατανοώ τι δεν μου αξίζει και παίρνω την απόφαση αυτή να αποχωρήσω. Ναι, ο τρόπος που θα πάρω αυτή την απόφαση είναι άσχετος με το πώς θα την πάρω. Ένας άνθρωπος μπορεί να αποφασίσει ότι για αυτόν έχει μεγάλη σημασία και θέλει μία πάρα πολύ ενεργή σεξουαλική ζωή, που ενδεχομένως με το σύντροφό του να μην την είχε. Και αποφασίζει ότι αυτό θέλει και αυτό χρειάζεται. Μπράβο του που το αποφάσισε και το συνομίλησε και το κατάλαβε. Ο τρόπος που μπορεί να το κάνει διαφέρει. Μπορεί να πει ξεκάθαρα ότι ξέρεις κάτι, νιώθω ότι σε αυτό το κομμάτι δεν μπορούμε πλέον να τα βρούμε, δεν μπορούμε να συνοηθούμε, δεν επικοινωνούμε, οπότε το καλύτερο είναι να χωρίσουμε. Από την άλλη μπορεί να συνάψει μια εξωσυζυγική σχέση. Δηλαδή ο τρόπος που θα γίνει αυτή η επικοινωνία της ανάγκης είναι πολύ διαφορετικός και έχει να κάνει πολύ και με την επεξεργασία μετά του χωρισμού από τον άλλον, θεωρώ. Ναι. Ή την ετοιμότητα. Την ετοιμότητα να χωρίσει, να τελειώσει τη σχέση. Ναι. Νομίζω εδώ πέρα αυτό που μπορώ να προσθέσω όσα ακούω από εσάς είναι ότι είπες μια λέξη κλειδί πριν. Έχει μικρότερη ενοχή, έχει λιγότερες ενοχές να φύγει. Ο άνθρωπος ο οποίος καταλαβαίνει ποιος είναι ο δικός του ο πόνος και ποιος είναι του άλλου και ότι και ο άλλος έχει ευθύνη σε ό,τι συμβαίνει και ό,τι συνέβη μέσα στη σχέση και οφείλει ο καθένας να σηκώσει και να φροντίσει το δικό του πόνο, τότε αισθάνεται και λιγότερο ένοχος. Σωστά. Καθώς επίσης το άτομο το οποίο αισθάνεται ικανό και άξιο να βοηθήσει και τον εαυτό του και τους άλλους να νιώσουν καλύτερα γενικότερα. Άτομο το οποίο ξέρει να φροντίζει, αισθάνεται άξιο να φροντίσει και να δημιουργήσει θετικά συναισθήματα,
επίσης αισθάνεται λιγότερο ένοχο και μπορεί να φύγει πιο εύκολα από τη σχέση. Ναι, συμφωνώ σε αυτό. Πολύ νομίζω, συμφωνώ. Πώς ξεκινάει αυτή η αναδιοργάνωση της ζωής μου μετά τη σχέση? Μπορεί να μην συμβεί αμέσως και λογικά δεν θα συμβεί αμέσως, εκτός αν η ετοιμότητά μου να αποχωρήσω από τη σχέση είναι επαρκής. Αλλά είναι και αυτό ένα κομμάτι το οποίο αργά ή γρήγορα θα έρθει. Τις περισσότερες φορές οι άνθρωποι όταν ξεπερνάνε το πρώτο σοκ του χωρισμού και τα πρώτα στάδια αρχίζουν σιγά σιγά, γιατί μιλήσαμε πριν για την απόσυρση, να κοινωνικοποιούνται ξανά περισσότερο, να βρίσκουν δραστηριότητες τις οποίες ίσως είχαν αφήσει, να προσπαθούν να προσεγγίσουν μια εικόνα του εαυτού τους την οποία πιθανότατα μπορεί και να είχαν χάσει. Όλα αυτά τα οποία μπορεί να σχετίζονται με την κοινωνικοποίηση, με την εμφάνιση, με τις δραστηριότητες, είναι βήματα σε αυτή τη διαδικασία για να έρθουμε πιο κοντά στον εαυτό τον οποίο είτε είχαμε αποχωριστεί είτε θέλουμε να κατασκευάσουμε. Αλλά πέρα από όλα αυτά θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να δούμε και τον εσωτερικό μας διάλογο, δηλαδή τι έχω να πω στον εαυτό μου για όλα αυτά τα οποία βίωσα, τι θα ήθελα από εδώ και πέρα, τι μαθήματα παίρνω, πώς θέλω να σχετίζομαι από εδώ και στο εξής. Οπότε όλα αυτά είναι μια διαδικασία την οποία θα κληθώ αργά ή γρήγορα να φέρω στη ζωή μου, να περάσω μέσα από αυτή. Νομίζω κιόλας, συμφωνώ απόλυτα, η περίοδος μετά το χωρισμό, αφού περάσει το πρώτο κύμα, το οποίο είναι και το πιο δύσκολο, είναι μια προέκταση και το πόσο μυθοποίησα τον άλλον και τη σχέση. Δηλαδή, τι νόμιζα ότι ήταν και τι στην πραγματικότητα είναι. Ή εξελίχθηκε. Πολλές φορές λένε άλλον παντρεύτηκα, άλλον χωρίζω. Και ισχύει. Οπότε η περίοδος μετά είναι και λίγο μια φάση αναστοχασμού για το ρε παιδί μου, τι εικόνα είχα σχηματίσει εγώ και πώς η ψευδαίσθηση αυτή καταρρίπτεται εν τέλει. Άρα βλέπω ποιος πραγματικά ήταν ο άλλος. Ναι. Και μέσα από αυτό, αφού δω ποιος ήταν πραγματικά ο άλλος και συγκρίνω και την εικόνα που είχα χτίσει εγώ και είχα δομήσει και με αυτήν είχα σχέση, με την εικόνα, όχι με τον άλλον, τότε είναι και η ώρα να επανασυνδεθώ και με εμένα. Και να καταλάβω αυτό. Βέβαια, θέλω. Εγώ θα πω ότι πιθανότατα, εκτός από το ότι άλλος ήταν αυτός που παντρεύτηκα και άλλος αυτός που χωρίζω, άλλος ήμουν κι εγώ όταν παντρεύτηκα, άλλος είμαι όταν χωρίζω. Σίγουρα. Νομίζω το ότι είναι αναπόφευκτο το να αλλάξεις. Είναι αναπόφευκτο να αλλάξεις και νομίζω ότι εδώ πέρα πατάμε και σε ένα άλλο θέμα, στο πώς εξελίσσεται μια σχέση που περνάει από τον αρχικό ενθουσιασμό και τον έρωτα, που όλα είναι ιδανικά, στην αγάπη, όπου εκεί έχουμε δουλειά. Δουλεύουμε τη σχέση και τον εαυτό μας, αλλάζουμε και είτε αλλάζουμε προς το καλό και διατηρούμε κάτι ζωντανό, κάτι όμορφο, είτε αυτό παρακμάζει. Γι' αυτό αναφέραμε και στην αρχή ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό το να υπάρχει συμβατότητα και στις στιγμές στις οποίες ενδεχομένως κάτι πάει να αλλάξει. Η συμβατότητα δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας φυλακίσει. Είναι το να είμαστε συντονισμένοι σε αυτή τη δυναμική της σχέσης που ούτως ή άλλως υπάρχει. Και να κάνουμε αυτό που λέγαμε και όταν μιλούσαμε για τις συγκρούσεις. Να κάνουμε ένα reality check. Έχουν περάσει φερειπίν 2 χρόνια από τότε που ξεκίνησε η σχέση. Κάποια πράγματα έχουν αλλάξει. Ίσως έχουμε αλλάξει κι εμείς. Μπορεί να έχουμε περάσει και κάποιες δυσκολίες, να έχουν υπάρξει προκλήσεις μέσα στη σχέση. Πού βρισκόμαστε στο τώρα? Τι είναι αυτό το οποίο θέλουμε και οι δύο? Και γι' αυτό υπάρχει και το αυτά. podcast αυτό, έτσι. Για να φωτίσουμε όλα αυτά. Όλες αυτές τις προεκτάσεις ανθρώπινης φύσης. Και τις ιδιοτροπίες και τις ιδιαιτερότητες των σχέσεων. Ναι. Τοκ. Τι μπορούμε να πούμε σε ανθρώπους οι οποίοι βιώνουν έναν χωρισμό? Κουράγιο. Τι μπορεί να σκεφτεί αυτός ο άνθρωπος, που μπορεί να εστιάσει? Ναι. Εγώ θα εστίαζα
Να μιλήσω λίγο για το χρόνο και για το πόσο υπέρ μας μπορεί να λειτουργήσει πολλές φορές ο χρόνος. Σίγουρα και κατά μας, έτσι τώρα, οι ρητίδες είναι ένα παράδειγμα. Σας έχει τύχει κάτι που θεωρούσατε πολύ μεγάλο ή πολύ βαρύ να σηκώσετε ή πολύ επίπονο μετά από καιρό να το έχετε τοποθετήσει στο μέγεθος και στη θέση που του αρμόζει? Να μην πονάει πλέον τόσο πολύ. Πλέον. Να μην με επηρεάζει τόσο. Έτσι νομίζω είναι και ο χωρισμός. Όλα περνάνε για μένα. Όλα μπορούμε να τα μεταβολήσουμε, όλα. Αν μιλάμε για ένα χωρισμό, εν πάση περιπτώσει. Οπότε, αν μπορούσα να πω κάτι, αυτό θα ήταν trust the process. Εστίασε στον εαυτό σου, να εστιάσει ο καθένας στον εαυτό του, στο πώς να ενδυναμώσει τον ίδιο, το πώς να επανασυνδεθεί και να επανασυστηθεί με τον εαυτό του και να βρει με ποιον τρόπο από εδώ και πέρα, γιατί είπαμε είναι ένας νέος άνθρωπος, θέλει να σχετίζεται και θέλει και να επικοινωνεί με τους ανθρώπους και με ποιες προϋποθέσεις θέλει να κάνει και σχέσεις. Προφανώς και δεν τελειώνει η ζωή σε έναν χωρισμό. Ο χρόνος είναι γιατρός σε αυτές τις περιπτώσεις, το πιστεύω, έχει δίκιο ο σοφός λαός. Λίγο υπομονή και λίγο επιστροφή στο μέσα μας, στο να φροντίσουμε λίγο τον εαυτό μας και αυτά τα οποία πρεσβεύουμε και θέλουμε και διεκδικούμε. Αυτό θα έλεγα κι εγώ. Μια επιστροφή στο μέσα μας. Από την άποψη του ότι σίγουρα ο χωρισμός είναι δύσκολος σαν συνθήκη, μπορεί να είναι και επώδυνος, όμως δεν είναι το τέλος της ζωής. Οπότε είναι μια αφορμή, ίσως και μια εκκίνηση για να μπορέσω να ανακαλύψω όλα αυτά τα κομμάτια τα οποία ίσως θα έπρεπε να έχω φροντίσει περισσότερο στον τρόπο με τον οποίο σχετίζομαι και να δω και τις δικές μου εσωτερικές ελλείψεις ή αδυναμίες. Εγώ θεωρώ ότι οι σχέσεις και η κάθε σχέση λειτουργεί κάπως, πώς να το πω, ωφέλιμα με την έννοια του ότι παίρνεις μαθήματα και συνεχώς αλλάζεις και γίνεσαι με την πάροδο του χρόνου κάποιος άλλος. Αλλά καθώς περνάει αυτός ο χρόνος έρχεσαι όλο και πιο κοντά, εάν φυσικά κάνεις την απαραίτητη επεξεργασία, πιο κοντά στον εαυτό σου, στο ποιος θέλεις να είσαι. Οπότε σίγουρα μέσα από την επεξεργασία αυτή τελικά είσαι πιο καλά με τις επιλογές σου και νιώθεις και πιο καλά μέσα στη σχέση. Πιο ελεύθερος. Νομίζω ότι ο σκοπός μιας σχέσης είναι να νιώθεις ελεύθερος. Ελεύθερος να εκφράσεις τον εαυτό σου, να επιλέξεις, να επικοινωνήσεις, να δημιουργήσεις. Η σχέση έτσι δεν πρέπει κανονικά να είναι. Δεν πρέπει να είναι ελευθερία. Δεν πρέπει να είναι συμμαχία. Ελευθερία σίγουρα. Αυτού και του άλλου. Σε αυτά που λέτε, να προσθέσω και κάτι το οποίο βοηθάει σε αυτές τις καταστάσεις. Μία σχέση. Μία υποστηρικτική σχέση. Ένας άνθρωπος ο οποίος με ακούει. Αν νομίζω ότι θα έλεγες μία επόμενη σχέση. Αυτό που λένε ο έρωτας με έρωτα περνάει. Για να το λένε. Αστείευομαι. Εκείνες τις ώρες βοηθάει πάρα πολύ να υπάρχει κάποιος ο οποίος με ακούει. Δεν συμβουλεύει, δεν δίνει λύσεις, δεν χρειάζεται να μου πει τι να κάνω. Απλά ακούει. Απλά ακούει. Είναι εκεί και με συνοδεύει σε αυτό που βιώνω. Είναι ένας φίλος που ακούει εκείνες τις στιγμές, είναι σε μια κουβέρτα, μια ακραία νύχτα. Ποιητικό. Με κρατάει για να περπατήσω αυτό το κακοτράχαλο μονοπάτι. Που έχει διάφορες φάσεις. Θα τη βρούμε την άκρη. Το βρίσκουμε μόνοι μας. Πολύ ωραίο, πολύ Τώρα, ωραίο. Παναγιώτη, με αυτό που λες, σκέφτομαι πόσες φορές έχω ακούσει και στο παρελθόν σε μικρότερη ηλικία, το έχω κάνει κι εγώ, που οι άνθρωποι μπαίνουν σε μία σχέση και ξαφνικά τα πάντα περιστρέφονται γύρω από τη σχέση αυτή και οι φίλοι μένουν στην άκρη. Mm-hmm. Οπότε η σχέση πρέπει να είναι και ισορροπία. Να μην χαθούμε, Ακριβώς. να εξαφανιστούμε από τους ανθρώπους που μέχρι τότε ήμασταν μαζί. Ναι, γι' αυτό λέω να μπαίνουμε ολόκληροι.
μέσα στη σχέση και να βγαίνουμε με κάποιο τρόπο ολόκληροι. Να μην έχουμε χάσει σημαντικά στοιχεία και κομμάτια του εαυτού μας. Να φροντίζουμε και τις σχέσεις μας τις υπόλοιπες και ίσως με αυτό και να μοιράζουμε και λίγο τις ανάγκες μας. Να μην τις ακουμπάμε όλες σε ένα πρόσωπο. Γιατί και αυτός μπορεί να κουραστεί, Ναι, βέβαια. Ισχύει. αλλά και εμείς οι ίδιοι διατηρούμε σχέσεις οι οποίες μας κρατάνε και πιο έτσι ισορροπημένους. Να πω και κάτι ακόμα που συμβαίνει. Συχνά δεν ξέρω, αλλά το τέλος μιας ερωτικής σχέσης, ενός γάμου, μπορεί να είναι η αρχή μιας άλλης σχέσης. Ναι. Να δημιουργηθεί με το άτομο αυτό μια πολύ διαφορετική σχέση και μια πολύ διαφορετική βάση συνύπαρξης. Το ότι χωρίζουμε δεν σημαίνει ότι δεν αγαπιόμαστε, φερειπίν, ή ότι συνεχίζουμε να είμαστε γονείς. Μπορεί να τερματιστεί η ερωτική σχέση και να ξεκινήσει μια σχέση γονική που να είναι ακόμα καλύτερη από την προηγούμενη. Οπότε, και αυτό να το δούμε λίγο. Πώς μπορούμε να βελτιστοποιήσουμε και άλλες οπτικές και άλλες προοπτικές με τον άνθρωπο με τον οποίο αποφασίζουμε να χωρίσουμε. Και ευτυχώς υπάρχουν τέτοια παραδείγματα και το λέω πιο πολύ γιατί ένας χωρισμός, να πούμε ότι είναι και πάντα τραυματική εμπειρία για ένα παιδί, όσο καλός και όσο ευγενικός και αν είναι, το παιδί θα τραυματιστεί, σε εισαγωγικά πάλι το τραυματιστεί. Είναι δύσκολο να το διαχειριστεί. Οπότε τουλάχιστον ας είναι η αρχή μιας πιο ασφαλούς και σταθερής γονεϊκής σχέσης που θα συνεχιστεί και θα είναι και για πάντα, αν μιλάμε για γονείς και οικογένειες. Εξαιρετικό, νομίζω ότι είναι ένα θέμα από μόνο του αυτό. Ναι, βέβαια. Θα το πιάσουμε κάποια στιγμή. Βέβαια. Με χαρά. Οπότε, αν μπορούσαμε να πούμε έτσι ο καθένας μια τελευταία σκέψη, το χωρισμό, κάτι που σας μένει. Αν είχα μια σκέψη από την κουβέντα μας, θα ήταν η επιστροφή στο μέσα μας. Να φροντίσουμε λίγο τους εαυτούς μας. Και να επιτρέψουμε και στους άλλους, στο πλαίσιό μας, να φροντίσουν και εμάς. Αυτός ο φίλος, αυτή η φίλη, που καμιά φορά μπορούμε να τον αποξενώσουμε ή να τον παρακάμψουμε, να τον ξεχάσουμε, πόσο πολύ μπορεί να μας βοηθήσει με το να είναι απλά εκεί, παρόν, στο να περπατήσουμε αυτό που είπε, στον κακοτράχαλο δρόμο του χωρισμού, γιατί είναι κακοτράχαλος. Οπότε, ας δίνουμε αξία σε αυτούς τους ανθρώπους που είναι εκεί κοντά μας, ακόμα και στις πιο μαύρες μας μέρες. Ας μην τους ξεχνάμε, είναι πολύ σημαντικό. Και αυτό μου μένει. Συναγιά. Εγώ θα έλεγα το ότι επειδή ο χωρισμός ούτως ή άλλως είναι επίπονη διαδικασία, να προσπαθήσουμε όταν ακόμα είμαστε μέσα στη σχέση, γιατί κανένας δεν μας εγγυάται ότι μια σχέση θα κρατήσει για πάντα. Δυστυχώς η πραγματικότητα δείχνει ότι οι περισσότερες σχέσεις κάποια στιγμή λήγουν. Ωστόσο, ας προσπαθήσουμε μέσα στη σχέση να είμαστε ενήλικες, να ξέρουμε τι συμβαίνει μέσα στη σχέση, να μην εθελοτυφλούμε, να φροντίζουμε να υπάρχει ανοιχτός διάλογος, ειλικρινής διάλογος και τουλάχιστον, επειδή οι σχέσεις, όπως είπε και η Μαρία, μπορεί να συνεχίζονται, ας έχουμε βάλει καλές βάσεις. Και αν είναι να λήξει η σχέση, για το χύψη λόγο, καλώς. Αλλά η ανθρώπινη σχέση, έτσι, ο συσχετισμός αυτών των δύο ανθρώπων, ας φροντίσουμε τουλάχιστον να είναι όσο γίνεται πιο αξιοπρεπής, με αγάπη. Γιατί μετά και με σεβασμό, ναι. Μετά ερχόμαστε και στο ερώτημα, η αγάπη τι, έρχεται και φεύγει? Δηλαδή αγαπάω για όσο είμαι μέσα στη σχέση και μετά τι, η αγάπη τελειώνει? Έναν άνθρωπο τον αγαπώ για πόσο? Τον αγαπάω πραγματικά? Δεν τον έχω αγαπήσει πραγματικά? Μετά ξεκινάνε τέτοια ερωτήματα. Οπότε ας προσπαθήσουμε μέσα στη σχέση για όσο είμαστε, να είμαστε αυθεντικοί, παρόντες και με ενσυναίσθηση για τον άλλον. Θένα Παναγιώτη, τι σου μένει? Εγώ θα σταθώ στη φροντίδα πάρα πολύ. Είτε είμαι μέσα στη σχέση, είτε τελειώνει η σχέση, είτε πάω να να ξεκινήσω μια νέα σχέση, το να επιτρέπω να φροντιστώ και να φροντίζω σε κάθε στάδιο είναι φροντιστήριο και βοηθητικό. Είτε για να κρατήσει μια σχέση ζωντανή, είτε για να με βοηθήσει να αντέξω το χωρισμό. Από εκεί θα φροντίσω και θα φροντιστώ από τους
υπόλοιπους ανθρώπους που είναι στη ζωή μου, πλην αυτού που χωρίζω, είτε στην επόμενη σχέση. Και αυτό θέλει κουράγιο. Το να επιτρέψω τον άλλο να με φροντίσει και να φροντίσω θέλει δύναμη. Θέλει αυτοεκτίμηση. Αυτό, αν μάθουμε, αυτό όσο μπορούμε να το αναπτύσσουμε, μόνο καλά θα μας κάνει. Σύμφωνα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Και εμείς ευχαριστούμε, Παναγιώτη. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε για τον χωρισμό έτσι όμορφα και μας βγήκε μια πολύ ωραία κουβέντα. Τα λέμε στο επόμενο. Με θέμα έκπληξη. Θέμα έκπληξη. Ναι. Εμείς δεν ξέρουμε, μην νομίζετε. Θα το σκεφτούμε. Η ζωή θα μας πάει. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας βρε παιδιά. Γεια σας βρε παιδιά.